Ποιος ήταν ο τρόπος που σας προσέγγισε και ποια τα κριτήρια για να μπορέσετε να δείτε στην ομάδα? Εμείς στηρίχθηκαμε από σύμπτωση σε μια έκθεση. Μου ζήτησε να πει η δουλειά μου, το έστειλα τόσο απλά. Μετά ήρθαν οι ιδιοκτήτρες η Άννα Χάντερ και η Λόρα και στο εργαστήριο. Έκανα μια επιλογή. Ήταν σε συνεχή παρακολούθηση, εξέλιξη των έργων. Το ίδιο έκαναν και με τις υπόλοιπες κοπέλες. Και σταδιακά χτίστηκε αυτό, με συνοχή, τοπία, συνθέσεις, φιγούρες μέσα ενσωματωμένες και είναι αυτή η ολοκληρωμένη εικόνα. Ποια είναι η έμπνευση πίσω από αυτά τα δημιουργήματά σας? Νομίζω ότι είναι η παραστατική γεωμετρία, ο ρεαλισμός, είμαστε παραστατικοί ζωγράφοι. Αγαπάμε το φως, τη σκιά, το χρώμα, ό,τι ορατοποιεί η όραση στη φύση. Το έναυσμα είναι αυτό. Τώρα εκφράζεται διαφορετικά ανάλογα με την κάθε ζωγράφη. Εγώ έχω έτσι μια αγάπη για τα σύννεφα, για την προοπτική, για τη θάλασσα, για το χρώμα. Κάθε ένα είναι σε διαφορετική χρωματική γκάμα. Εδώ και 10 χρόνια που το δουλεύω αυτό. Το ξεκίνησα σαν αφορμή για να γίνομαι καλύτερη. Μετά είδα ότι με εκφράζει και ως θέμα. Δηλαδή η άσκηση έγινε αυτός ο σκοπός. Και πορεύομαι έτσι. Συνεχίζω, δηλαδή με αφορμή κάθε φορά κάτι διαφορετικό, είναι πάντα οι χρωματικές γκάμες. Ή κάποια υπαρπάκι με πιο ονειρικά θέματα, πιο ιδεαλιστικά, που σε ταξιδεύουν, σε χαλαρώνουν από την πραγματικότητα, από την καθημερινότητα. Η Λίδα η Κοντογιαννοπούλου με δεινότητα σχεδιαστική, φοβερή και στις υφές των πραγμάτων, με επιρροές από ολλανδική, παλιά ζωγραφική. Και η Βίκη Σταματοπούλου με χρωματικότητες, θα έλεγε κανείς, σαν του Ματίς, με έντονα χρώματα, αλλά πολύ αρμονικά και καθαρά. Και σε αυτές τις δύο τις συνθέσεις της, που παραπέμπουν σε βιτρό, και σε ελληνική φύση και σε ελληνική ζωγραφική, εποχής 30. Θεωρώ ότι είμαστε μια δεμένη, μια ενότητα αποτελούμε και χαιρόμαστε για την πρόταση που μας έγινε. Πολύ ωραία. Λοιπόν,